Καλημέρα στην ομάδα, καλημέρα σε όλους τους φίλους, καλημέρα σε όλους τους χομπίστες. Επεισόδιο 2. Ραβδοσκοπία, ραβδομαντία, εκκρεμοσκοπία, εκκρεμομαντία. Με ποια μέθοδο και με ποια τεχνική θα κάνετε το jackpot, να πέσετε πάνω στη δουλειά. Εδώ έχω μία βέργα, είναι απλή βέργα, είναι από ανοξίδωτο ατσάλι, είναι λίγο λυγισμένη, δεν περάζει, δεν έχει κάποια βάση, μπορώ να τη χρησιμοποιήσω και ως παλόμενη βέργα. Και δύο βέργες, τις οποίες τις έχω πάρα πολλά χρόνια και αυτές χρησιμοποιώ κατά κόρον. Στο προηγούμενο επεισόδιο αναφέρθηκα για τα αποστατικά μηχανήματα και τι πρέπει να προσέξει κάποιος σε μία ιδιοκατασκευή. Δεν θα επανέλθω ξανά στα αποστατικά, ήμουν απόλυτος, απλά θα σας πω ότι θα πρέπει να το σκεφτείτε πάρα πολύ καλά και να κάνετε τις δοκιμές με τον τρόπο που σας έχω υποδείξει. Πάμε τώρα στην ραβδοσκοπία και στις παλόμενες βέργες. Όσα αφορά για τις παλόμενες βέργες δεν έχω δουλέψει ποτέ, αλλά δεν μπορώ να πω ότι δεν δουλεύουν, εντάξει. Είναι μία τελείως διαφορετική τεχνική, όπως έχω δει και κάποιες άλλες τεχνικές με κάποιες άλλες βέργες οι οποίες είναι αυτοσχέδιες, και μάλιστα το έχω δει και με τα μάτια μου, όπως έχω πει και στο παρελθόν, και έχω βγάλει το καπέλο σε ραβδοσκόπο. Πράγματι, ναι, έχω βγάλει στα τόσα χρόνια που είμαι χομπίστας, αρκετά χρόνια, έχω δει ραβδοσκόπους και τους έχω βγάλει το καπέλο. Και τους το έβγαλα γιατί πήγαμε σε πληροφορία που είχα εγώ, δεν ξέραν την τοποθεσία. Τέλος πάντων, να μην μακρηγορούμε. Στην ραβδοσκοπία, στη φυσική ραβδοσκοπία, είναι μια τεχνική που όσοι ασχολείστε την γνωρίζετε. Ποτέ δεν έχω πάψει, ποτέ δεν με ενδιέφερε από πού πηγάζει η τεχνική, με ενδιέφερε όμως ότι δουλεύει. Με ενδιέφερε ότι δούλεψε η ραβδοσκοπία. Τώρα πάμε στις τεχνικές των εξαρτημάτων. Είναι οι παλόμενες βέργες που τις έχω δει κάποιος να τους δουλεύει και οι βέργες ραβδοσκοπίας ή ακόμη και μία βέργα ραβδοσκοπίας τύπου γάμα. Υπάρχει όμως μία μεγάλη διαφορά, όσο είπα πριν, την διαφορά τεχνικής. Ραβδοσκοπία, ραβδομαντία, εκκρεμοσκοπία, εκκρεμομαντία, αν δεν θα βάλω και το εκκρεμές επιχάρτο ή δεν ξέρω πώς μπορεί να το ονομάσει κάποιος. Αυτό που με εξοργίζει περισσότερο και πάντα θα με βρίσκουν απέναντί τους είναι ότι κάποιοι έχουν βρει μία φόρμουλα να πλασάρουν και να πείθουν τον κόσμο ότι μία παλόμενη βέργα, παράδειγμα, λειτουργεί με τον τρόπο της ραβδομαντίας και μπορεί να γίνει πλούσιος. Δυστυχώς, όπως αναφέρθηκα και στην προηγούμενη φορά στο προηγούμενο βίντεο, φίλος μου, άντε και λίγο συγγενής μου, την πάτησε. Την πάτησε δίνοντας 1.200 ευρώ. Του είπα, δεν ήξερες, δεν ρώταγες, αλλά θεωρώ ότι ήταν αντιδραστική του η ενέργεια, γιατί όταν ήρθε στο σπίτι και μου ζήτησε μια μέρα το X-Finder να του το δανείσω, του λέω όχι. Και ο λόγος ήταν ευνόητος, γιατί όλα τα μηχανήματα τα έχω δηλωμένα. Και δεν θέλω να το ρισκάρω σε καμία περίπτωση. Ίσως ήταν αυτή η αντίδρασή του. Όταν ήρθε στο σπίτι μου λέει πήρα ένα μηχάνημα, καταρχάς οι βέργες, είτε είναι παλόμενες είτε τύπου γάμα, δεν είναι μηχανήματα. Δεν είναι μηχανήματα. Δεν μπορούμε να θεωρήσουμε τις βέργες γάμα μηχάνημα, γιατί δεν περιέχουν κάποιον μηχανισμό, περιέχουν κάποιο ρολεμάν. Ή σε μια παλόμενη βέργα να έχουμε μία βάση εδώ.
έχετε δει σίγουρα σε ομάδες στο Facebook κάποια βιντεάκια να χρησιμοποιεί κάποιος την ραβδομαντία και να λέει με λένε Γιάννη, να πηγαίνει η παλόμενη βέργα στο όχι, να με λένε Κώστα να πηγαίνει η παλόμενη βέργα πάλι στο όχι, να με λένε Δημήτρα πηγαίνει στο ναι και τέλος. Με αυτόν τον τρόπο όμως μπορούμε να γίνουμε πλούσιοι. Πώς? Είπαμε, παίρνουμε ένα δελτίο του jackpot και ξεκινάμε. Θα βγει το 1? Όχι. Θα βγει το 2? Όχι. Θα βγει το 3? Ναι. Τσεκάρουμε το 3. Και ούτω καθεξής. Αλλά δεν είναι έτσι τόσο απλά τα πράγματα. Λοιπόν, πάμε τώρα για την ραβδομαντία. Δυστυχώς φίλοι μου, κάποιοι επωφελούνται στην αφέλεια κάποιων και μοστράρουν την ραβδομαντία και την εκκρεμασκοπία. Αυτό εγώ πότε το αντιλήφθηκα για πρώτη φορά? Πριν πολλά χρόνια, όταν είχα πάει σε μια δουλειά και βγάζει ο άλλος το εκρεμές και ήμουν δίπλα και λέει έχει λίρες εδώ, έχει λίρες εδώ, και το εκρεμές κουνιότανε, που σήμαινε ότι έχει λίρες. Πράγματι λοιπόν το εκρεμές έδειξε ότι είχε λίρες εδώ. Βάζω τότε το παλμικό, είχα ένα TM900, 800, δεν θυμάμαι, ή το 600. Ένα παλμικό, τίποτα. Επέμενε όμως το κρεμές, λίρες. Άσχετα τι μου έδειχνε το παλμικό, μπήκα κι εγώ σε αυτό το τρυπάκι, στο τρόκολο, ότι για να το λέει το κρεμές ότι έχει λίρες, πρέπει να έχει λίρες. Και δώσ' τους κάψιμο. Όλη παρά. Και δώσ' τους κάψιμο και τους αρδακιάς. Και τι έγινε? Κοτρόνια βγάζαμε και όχι, αλλά όταν μετά ρώτησα, ρε φίλε λέω, αυτό το εκρεμές σου λέει ότι έχει λίρες, τι έγινε? Εκεί άρχισε και την ψηλιαζόμουνα ότι κάτι δεν πάει καλά, όταν μου είπε ότι είναι διαβασμένα. Άρχισε και την έψαχνα. Τέλος πάντων, στο να ασκεί κάποιος ραβδομαντία ή χαρτομαντία σημαίνει ότι έχει μαντικές ικανότητες σε συνεργασία με ένα ραβδοσκοπικό όργανο, είτε εκρεμές είτε βέργες τύπου Γ, όπως αυτές, να μπορεί να βρει που είναι ο στόχος. Εγώ παιδιά, στα τόσα χρόνια που έχω πάει σε εκατοντάδες εξορμήσεις με ραβδοσκούπους, με εκρεμές, με ιστορίες, έχω τύχει σε πολλές περιπτώσεις ραβδομαντίας και στην κουβέντα πάνω που ρωτούσα τους ραβδομάντες, κατάλαβα και συνειδητοποίησα ότι το 98% από αυτούς δεν είχαν να πάρουν ούτε τσιγάρα, που για μένα θα έπρεπε κάθε φορά που τους τελειώναν οι λίρες να πάνε στο βουνό, να κάνουν έτσι, να βρουν το στόχο. Είναι μία πορεία που δεν μπορεί να μου τη λύσει κανένας ραβδομάντης. Άλλο ο ραβδοσκόπος και άλλο ο ραβδομάντης. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ όταν κάποιος πάει να ξεκινήσει το χόμπι, ίσως λάβει λάθος μηνύματα από κάποιον που τον εκπαιδεύει, του μαθαίνει. Ποια είναι αυτά τα λάθος μηνύματα? Τα λάθος μηνύματα είναι να δώσει να καταλάβει στον άλλον ότι κάνοντας διάφορες ερωτήσεις στο εκρεμές ή σε μία βέργα ραβδοσκοπίας ή σε δύο βέργες ραβδοσκοπίας, αυτό θα λειτουργήσει. Κατά τη γνώμη μου, αυτό που θα λειτουργήσει, θα το πω έτσι απλά και ομά, θα είναι το τρίτο, το μακρύτερο. Έτσι ρε παιδιά. Και εκνευρίζομαι πάρα πολύ με αυτούς τους τύπους που να τους κλάσει κουβάγια, όταν βγαίνουν στο διαδίκτυο, παρουσιάζουν κάτι εκρεμές σαν καρδάρες γάλακτος, τις φτιάξαν σε ένα ξυλότορνο και με αυτές υποτίθεται θα βγάλουν τις δουλειές. Αν ήταν έτσι, για ποιο λόγο λοιπόν να πουλάνε έναντι πολλών χρημάτων τα συγκεκριμένα εκρεμές και τις συγκεκριμένες βέργες που βρίσκουν τα νούμερα του jackpot?
Παιδιά, μην πέφτετε σε παγίδες, γιατί στεναχωρήθηκα πάρα πολύ με το φίλο μου. Άντε να το πω, άστε, δεν το λέω ποιος είναι. Κάποια στιγμή θα το μάθετε. Έχουμε ανεβάσει και βιντεάκι μαζί, 1-2, πολλές αναρτήσεις στο Facebook. Αλλά δυστυχώς την πάτησε γιατί ήταν ξεροκέφαλος. Τι να σε κάνω. Προσοχή λοιπόν στις μεγάλες απάτες που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο όσον αφορά τις βέργες που η τεχνική τους είναι η μαντεία, και πάρα πολύ προσοχή ότι μπορεί να σας πουλήσει κάποιος μία βέργα που να σας πει δεν έχει καμία σχέση με ραβδομαντία, αλλά σκεφτείτε τώρα, αν εγώ αυτή ας πούμε την βέργα την ονομάσω παλόμενη, βάλω μία ωραία ξύλινη βάση εδώ πέρα, τη λουστράρω και πω στο υποψήφιο θύμα ότι μέσα στη λαβή έχω βάλει διάφορους μάρτυρες, ακόμη και χρυσό, και λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο, ναι, μπορεί να γίνει, μπορεί να λειτουργήσει, αλλά δεν γίνεται, αγαπητέ μου, εσύ που θέλεις να εξαπατήσεις τον κόσμο, μία τέτοια παλόμενη βέργα που το κόστος για σένα παράδειγμα είναι, να μην πω πόσο, εγώ δεν το αξιολογώ πάνω από 10 ευρώ, να το πουλάς 1.200 ευρώ αυτό το προϊόν, χωρίς να κόβεις κάποια απόδειξη, χωρίς να είναι κάτι πιστοποιημένο, χωρίς. Αλλά θα μου πείτε, πιστοποιήσεις υπάρχουν, και όταν λέω πιστοποιήσεις κατασκευής, υπάρχουν στα ιδιοκατασκευής μηχανήματα. Γι' αυτό λοιπόν προσέξτε αυτό που θα σας πω. Όλοι με έχετε δει να χρησιμοποιώ αυτή την γεννήτρια εδάφους, το λεγόμενο Rate Finder. Ξέρετε ότι πάρα πολλά χρόνια το χρησιμοποιώ. Τι πρέπει να προσέξετε σε μια ιδιοκατασκευή ή σε ένα μηχάνημα αποστατικό, το βασικότερο? Πάντα θα πρέπει να επιλέγετε ότι το συγκεκριμένο μηχάνημα που θέλετε να αγοράσετε να είναι μια επώνυμη εταιρεία, ένας επώνυμος αντιπρόσωπος de facto. Γιατί ο αντιπρόσωπος θα σας καλύψει με την εγγύηση, ο αντιπρόσωπος θα σας καλύψει με οτιδήποτε πάθει το μηχάνημα, ακόμη και αντικατάσταση να χρειαστεί θα το κάνει. Έως τώρα αυτά τα χρόνια δεν έχω ακούσει κάποιον φίλο, κάποιον γνωστό να μου λέει εγώ αγόρασα από τον τάδε μηχάνημα, οποιοδήποτε μηχάνημα, και δεν με έχει καλύψει, και μάλιστα άμεσα. Οποιοςδήποτε και αν είναι αυτός ο αντιπρόσωπος, παιδιά, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Γιατί εάν σας πάθει κάτι, ακόμη και χωρίς εγγύηση, υπάρχει πιθανότητα να σας καλύψει. Αν σας πάθει κάτι, θα μπορείτε να του τραβήξετε το αυτάκι. Εάν αγοράσετε ένα μηχάνημα το οποίο είναι αμφιβόλο κατασκευής, το ανοίξετε μέσα, έχει σιλικόνες, μαύρες κόλλες, δεν ξέρετε το κύκλωμά του, το ολοκληρωμένο του, τις διόδους, τις εξόδους, τα τσιπάκια του κτλ, τις καλωδιώσεις, τις κερές, δεν γνωρίζετε τίποτα. Απλά θα έχετε ένα μηχάνημα, θα λέτε ότι δουλεύει, αλλά στην πραγματικότητα θα είναι μία μούφα, θα είναι μία απάτη. Γι' αυτό λοιπόν προσέξτε, όταν θα θέλετε να αγοράσετε ένα τέτοιο μηχάνημα ιδιοκατασκευής, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κοιτάξετε, θα πρέπει να έχετε plan B, ούτως ώστε να μπορέσετε αργότερα να πάρετε τα χρήματά σας πίσω. Πώς θα τα πάρετε? Με ένα συμφωνητικό. Κάντε ένα συμφωνητικό σε περίπτωση που πάθει κάτι κτλ, με αριθμό μέση κτλ. Δεύτερον, αριθμό ταυτότητας, τηλέφωνα, με υπεύθυνες δηλώσεις. Δεύτερον, θα πρέπει να κοιτάτε εδώ πίσω εάν υπάρχει barcode, εάν υπάρχει serial number, και όχι το serial number που βλέπουμε σε κάποια πιστολάκια μαλλιών με μία κόλλα Α4. Ένα serial number επαγγελματικό. Φαίνεται και στο barcode κιόλας. Και ειδικότερα όταν σκανάρετε το barcode, σας βγαίνει κατευθείαν ο τύπος του μηχανήματος.
Αυτό θα πρέπει να προσέχετε σε ένα οποιοδήποτε μηχάνημα θέλετε να αγοράσετε. Εφόσον όμως πρόκειται για αποστατικό, υπάρχουν όλα αυτά, το ISO ακόμη, η πιστοποίηση κατασκευής, η πατέντα κατασκευής κτλ. Θα απαιτήσετε να το δοκιμάσετε. Αλλά πώς? Να το δοκιμάσετε με τους όρους τους δικούς σας, με τους όρους που αναφέρθηκα στο προηγούμενο βιντεάκι. Δεν θα καθίσω να ασχοληθώ πάλι με αυτό και να σας ξαναλέω πώς θα δοκιμάσετε ένα αποστατικό μηχάνημα, είτε αυτό είναι επώνυμο είτε είναι ανώνυμο, είτε είναι ιδιοκατασκευή, οτιδήποτε. Θα μου πει κάποιος, μα Γιώργο, εάν πάω στον αντιπρόσωπο, θα μπορέσει να έρθει ο αντιπρόσωπος επάνω στο δοκιμαστήριό μου στο βουνό να το δοκιμάσει? Όχι, δεν θα έρθει κανένας αντιπρόσωπος. Και εγώ να ήμουν αντιπρόσωπος και να πουλούσα κάποια μηχανήματα, είτε αποστατικά είτε τοπικά, δεν θα έμπαινα στη διαδικασία να τρέχω στα βουνά να δοκιμάζει ο καθένας το μηχάνημα. Γιατί? Σκεφτείτε το, είμαι εγώ αντιπρόσωπος, έρχεται κάποιος, θέλει να δει το Rate Finder, δεν του κάθεται, δεν το παίρνει, έχω χάσει χρόνο, έχω χάσει πελάτες. Είναι λογικό και εύλογο για όλους τους αντιπροσώπους. Πώς λοιπόν μπορείτε να δοκιμάσετε? Ξεκινώντας πρώτα από τις κριτικές που βλέπετε σε διάφορες ομάδες, τις προδιαγραφές, την κατασκευή του, την ποιότητα κατασκευής, την εταιρεία, τον αντιπρόσωπο, τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Εκεί θα δυσκολευτείτε όμως κάπου να βρείτε κάποιον φίλο ο οποίος το έχει ώστε να το δοκιμάσετε. Καλό θα είναι πριν προβείτε σε οποιαδήποτε τέτοια αγορά να το δοκιμάσετε ή να έχετε πάρει κατάλληλες πληροφορίες από κάποιον φίλο σας να σας πει κάποια πράγματα για το συγκεκριμένο μηχάνημα. Για παράδειγμα, εμένα όσοι με έχουν πάρει τηλέφωνο και για το Rate Finder και για το X-Finder, τουλάχιστον νιώθω ηθική ικανοποίηση όταν τους λέω κάποια πράγματα, πηγαίνω στο βουνό και αυτά που τους λέω είναι η πραγματικότητα και ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι και τα δύο μηχανήματα, και το X-Finder και το Rate Finder, σκοτώνουν. Τουλάχιστον για μένα, εγώ νιώθω ηθική ικανοποίηση. Θα μου πει κάποιος, πού είναι οι λίρες? Παιδιά, δεν διαθέτω το σούπερ μηχάνημα και δεν το διαθέτει κανένας για να βρούμε τις λίρες. Αυτό είναι η πληροφορία. Τα έχουμε πει, το ξαναλέω. Τέλος, βάζω μια τελεία εδώ. Αυτά λοιπόν πρέπει να προσέχουμε. Προσοχή λοιπόν στις απάτες του διαδικτύου και ειδικότερα στα μηχανήματα που βλέπετε στο eBay, γιατί πολλές φορές άλλο βλέπετε και άλλο σας έρχεται. Δηλαδή μπορείτε να παραγγείλετε π.χ. από το eBay μία βέργα τύπου Γ και να σας έρθει μία βέργα τύπου S. Έχουν γίνει και αυτά. Ή να παραγγείλετε ένα pinpointer τύπου, ας πούμε, XP και να σας έρθει ένα pinpointer τύπου SP. Προσοχή λοιπόν στις αγορές σας και πριν προβείτε σε οποιαδήποτε αγορά, ρωτήστε, αναζητήστε στο διαδίκτυο. Θα βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί το διαδίκτυο σήμερα είναι μια τεράστια βιβλιοθήκη δεδομένων. Όλοι με έχετε δει να χρησιμοποιώ αυτή την γεννήτρια εδάφους, το λεγόμενο Rate Finder. Ξέρετε ότι πάρα πολλά χρόνια το χρησιμοποιώ. Τι πρέπει να προσέξετε σε μια ιδιοκατασκευή ή σε ένα μηχάνημα αποστατικό, το βασικότερο? Πάντα θα πρέπει να επιλέγετε ότι το συγκεκριμένο μηχάνημα που θέλετε να αγοράσετε να είναι μία επώνυμη εταιρεία, ένας επώνυμος αντιπρόσωπος. De facto. Γιατί ο αντιπρόσωπος θα σας καλύψει με την εγγύηση, ο αντιπρόσωπος θα σας καλύψει με οτιδήποτε πάθει το μηχάνημα, ακόμη και αντικατάσταση να χρειαστεί θα το κάνει. Έως τώρα αυτά τα χρόνια δεν έχω ακούσει κάποιον φίλο, κάποιον γνωστό να μου λέει εγώ αγόρασα από τον τάδε
μηχάνημα, οποιοδήποτε μηχάνημα και δεν με έχει καλύψει και μάλιστα άμεσα, οποιοδήποτε και αν είναι αυτός ο αντιπρόσωπος, παιδιά, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Γιατί εάν σας πάθει κάτι, ακόμη και χωρίς εγγύηση, υπάρχει πιθανότητα να σας καλύψει. Αν σας πάθει κάτι, θα μπορείτε να του τραβήξετε το αυτάκι. Εάν αγοράσετε ένα μηχάνημα το οποίο είναι αμφιβόλο κατασκευής, το ανοίξετε μέσα, έχει σιλικόνες, μαύρες κόλλες, δεν ξέρετε το κύκλωμά του, το ολοκληρωμένο του, τις διόδους, τις εξόδους, τα τσιπάκια του κτλ, τις καλωδιώσεις, τις κεραίες, δεν γνωρίζετε τίποτα. Απλά θα έχετε ένα μηχάνημα, θα λέτε ότι δουλεύει, αλλά στην πραγματικότητα θα είναι μία μούφα, θα είναι μία απάτη. Γι' αυτό λοιπόν προσέξτε, όταν θα θέλετε να αγοράσετε ένα τέτοιο μηχάνημα ιδιοκατασκευής, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κοιτάξετε, θα πρέπει να έχετε plan B, ούτως ώστε να μπορέσετε αργότερα να πάρετε τα χρήματά σας πίσω. Πώς θα τα πάρετε? Με ένα συμφωνητικό. Κάντε ένα συμφωνητικό σε περίπτωση που πάθει κάτι κτλ, με αριθμό μέση κτλ. Δεύτερον, αριθμό ταυτότητας, τηλέφωνα, με υπεύθυνες δηλώσεις. Δεύτερον, θα πρέπει να κοιτάτε εδώ πίσω εάν υπάρχει barcode, εάν υπάρχει serial number και όχι το serial number που βλέπουμε σε κάποια πιστολάκια μαλλιών με μία κόλλα Α4, ένα serial number επαγγελματικό. Φαίνεται και στο barcode κιόλας. Και ειδικότερα όταν σκανάρετε το barcode, σας βγαίνει κατευθείαν ο τύπος του μηχανήματος. Αυτό θα πρέπει να προσέχετε σε ένα οποιοδήποτε μηχάνημα θέλετε να αγοράσετε. Εφόσον όμως πρόκειται για αποστατικό, υπάρχουν όλα αυτά, το ISO ακόμη, η πιστοποίηση κατασκευής, η πατέντα κατασκευής κτλ. Θα απαιτήσετε να το δοκιμάσετε. Αλλά πώς? Να το δοκιμάσετε με τους όρους τους δικούς σας, με τους όρους που αναφέρθηκα στο προηγούμενο βιντεάκι. Δεν θα καθίσω να ασχοληθώ πάλι με αυτό και να σας ξαναλέω πώς θα δοκιμάσετε ένα αποστατικό μηχάνημα, είτε αυτό είναι επώνυμο, είτε είναι ανώνυμο, είτε είναι ιδιοκατασκευή, οτιδήποτε. Θα μου πει κάποιος, μα Γιώργο, εάν πάω στον αντιπρόσωπο, θα μπορέσει να έρθει ο αντιπρόσωπος επάνω στο δοκιμαστήριό μου, στο βουνό, να το δοκιμάσει? Όχι. Έκανα αυτό το βιντεάκι με αφορμή κάποιους φίλους μου κάναν το εξής ερώτημα: τι είναι ραβδοσκοπία, τι είναι ραβδομαντία, τι είναι χαρτομαντία, επί χάρτου δηλαδή, εκκρεμομαντία και εκκρεμοσκοπία. Υπάρχουν τεράστιες διαφορές. Η ραβδοσκοπία είναι τεχνική η οποία εφίσταται πολλά χρόνια, λειτουργεί. Η ραβδομαντία, η εκκρεμοσκοπία, η ραβδοσκοπία επί χάρτου για μένα είναι μία απάτη. Προσέξτε τώρα όμως, έχω γνωρίσει πάρα πολύ κόσμο που έχουν μπει σε αυτό το λούκι της εκκρεμομαντίας και στην ραβδοσκοπία επί χάρτου. Τους χαίρομαι γιατί ασχολούνται για πάρτι τους, τους χαίρομαι γιατί έχουν μία ιδέα στο μυαλό της ότι θα βρούνε δουλειά, δεν τα παρατάνε, είναι υπομονετικοί, είναι επίμονοι, αλλά δεν εξαπατούν τον κόσμο σε σχέση με κάποιους άλλους που πουλάνε εκρεμές σαν τις καρδάρες του γάλακτος, πουλάνε πιστολάκια μαλλιών με ένα serial number από Α4 κολλημένο πάνω και δεν συμμαζεύεται. Αυτοί οι άνθρωποι, ναι, ασχολούνται για την πάρτι τους, μπορούν να πούνε και την άποψή τους ακόμη και δημόσια ή να παραθέσουν μία άποψη, αλλά δεν εξαπατούν. Αυτή είναι μεγάλη διαφορά. Αλλά για τους τύπους που ασχολούνται με την ραβδομαντία, εκκρεμοσκοπία και τα λοιπά, εκκρεμομαντία και εξοικονομούν χρήματα πουλώντας ραβδοσκοπικά όργανα, τάχαμ, ότι έχουν μαντικές ικανότητες, αυτοί είναι οι λεγόμενοι απατεώνες. Εκεί λοιπόν θα πρέπει να εστιάσουμε και να ξεχωρίσουμε την ραβδομαντία
με την ραβδοσκοπία. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Ραβδοσκοπία, μια τεχνική, και στα τόσα χρόνια, παιδιά, το έχω πει και θα το ξαναπώ πολλές φορές. Έχω δει με τα μάτια μου και δεν λέω να με φωνάξει κάποιος, έλα να δεις ένα ραβδοσκόπο. Έτυχε να πάρω κάποιον φίλο, να πάμε με το φίλο μου και μάλιστα συγκεκριμένα με τον Ντίνο, ήταν, δεν θυμάμαι, να πάμε σε μια πληροφορία να τη μετρήσουμε δικιά μου και μου λέει να πάρουμε, λέει, τον τάδε ραβδοσκόπος. Άι μωρέ τώρα, πρέπει να τον πάρουμε, και όμως μου βρήκε στόχους και μου λέει πήγαινε εκεί, βάλε το μηχάνημα επάνω, τον ντέος πάνω, είχα τον ντέος 1 τότε, και θα δεις ότι είναι χαλκός, θα είναι αλουμίνιο, θα είναι μολύβι, σε μια περιοχή που μόνο εγώ γνώριζα και δεν έχει ξαναπατήσει άνθρωπος. Χτύπαγε το μηχάνημα, έβγαινε ο στόχος και ήταν ο στόχος που έλεγε. Αλλά δεν υπήρχε πληροφορία. Εάν υπήρχε πληροφορία, αυτή τη στιγμή θα ήμασταν κάπου αλλού. Γι' αυτό σας λέω, έχω δει 2-3 τέτοιες περιπτώσεις. Αλλά όσες περιπτώσεις έχω δει, έχει λίρες εδώ, έχει λίρες εκεί, δεν ισχύει καμία και απολύτως τίποτα, είναι μία κοροϊδία. Προσέξτε λοιπόν, ξέρω ότι θα δεχτώ πολλές επιθέσεις όταν θα φτιάξω το βιντεάκι και θα ανέβει. Θα δεχτώ πολλές επιθέσεις, συνήθως το Facebook θα αρχίσουν οι μσόχαζοι να λένε τα δικά τους, αλλά δεν με ενοχλεί, δεν με αφορά. Λοιπόν, καλά, φιλούσκια, καλό υπόλοιπο καλοκαιριό.